Γεια σας Νίκ, ξανά εδώ. Είχα κάποια τεχνικά προβλήματα, γι' αυτό το ξανά έκανα. Μετά από 2,5 ώρες ταλαιπωρία σκότωσα τα ζόμπις. Οπ. Χαχα, ανόητε. Εγώ μπορώ να περάσω έτσι απλά. Α, όχι. Μαλακά. Φύγετε ρε. Ψόφα κι εσύ κι εσύ. Τα γκότα δικά μου. Παιδιά, αυτό απλά λέγεται μαγιά. Απλά δείτε. Δείτε εδώ. Μαγιά. Όχι, έχω ήδη τα γκοντάπλης μόνο θα πάρω και τίποτα άλλο. Βασικά θα αφήσω όλη τη σαβούρα. Όχι, αυτό δεν είναι σαβούρα. Αυτό είναι σαβούρα όμως. Εδώ. Αυτό είναι σαβούρα. Και εδώ έχει πάλι ζόμπις, τα οποία θα τα κανονίσουμε. Αλλά γεια σας παιδάκια. Εκείνο το spawn σας. Γι' αυτό κι εγώ γάμω την αναπηρία μου. Λου. Δεν φτάνω. Εδώ. Οκ. Πω, τώρα τρέχουμε. Αυτό είναι καλό ζόμπι. Εσύ εκεί. Μπράβο, εκεί κόλλα στην πόρτα, έτσι πήδατη. Ανώμαλο. Ένας μοχλός, τον πατάω και τι έγινε? Άνοιξε την πόρτα. Σιγά, για να βγουν άλλα ζόμπι. Γκοντάπλ. Δεν το έφαγα. Τώρα θα το φάω όμως. Ευχαριστώ, ευχαριστώ. Γαμώ. Τώρα έχω φάει γκοντάπλ, οπότε δικαιολογούμε. Ψοφάτε. Πόσα είναι? Α! Σώθηκα. Όχι λάθος. Από εδώ. Ωραία. Τώρα. Όχι! Πάμε δεύτερο γύρο. Βασικά γιατί δεν τα σκοτώνω αυτό, δεν έχω πάει το spawn. Μοχλός. Προχωράμε. Βρήκα το Diamond. Τέλειωσε και το part 2. Ευχαριστώ
όλους για την παρακολούθηση. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε ένα like, ένα subscribe και ένα comment κάτω στο βίντεο για να μου πείτε τη γνώμη σας. Αυτό εδώ τι κάνει? Με αυτό εδώ το diamond. Κάτσε, περίμενε, άμα το κάνω στο ζώδιο. Για να δω. One shot, μάλα. One shot τα βγάζει όλα. Δικό μου. Λοιπόν, αυτό ήταν το gameplay. Ευχαριστώ ξανά για την παρακολούθηση.